να αφήσει κάτω το ρέμα, λέω. Όχι, το δρόμο θα φέρει να ανέβει που ανέβηκε ο Αντρέας. Εντάξει, εγώ μέσα που έπρεπε. Ομάδα, κοιτάτε δόντι ρε, κοιτάτε δόντι ρε. Κοιτάτε δόντι ρε. Κοιτάτε δόντι, όχι μαλακίες, κοιτάτε δόντι. Κοιτάτε δόντι, κοιτάτε πόσο είναι το δόντι, κοιτάτε. Πόσο είναι το χέρι μου. Και δεν το πήγατε στο... Να πάει απάνω, ποιος το βγάλει τώρα από το μέσα. Και ας τα λόγια τα πολλά, κοίτα. Κουραχάνι. Μεγαλύτερο δόντι από το δικό σου. Βλέπεις. Δεν υπάρχει τέτοιο δόντι. Δεν μπορείτε να βαρέσει τα σκυλιά. Α, καλύτερα. Κοίτα, έπαιρνε μέσα τώρα, το βλέπει. Θα ψόφαγε. Τι έχεις να πεις κύριε πάνω για άλλα. Τι να πω, θα παναγαμηθείτε, θα το άφηνα να έρθει από κότα πάνω σε μένα, ούτε τα κουβαλάκια μου, ούτε τίποτα. Τώρα να το ποιος το βγάνει από εδώ. Ερχότανε. Κολωμένο και πήγαινε κάτω. Το είδα ρε, πάνω στο Γιάννη πήγαινε. Χάνει, τι έκανες εκεί ρε. Εργαλεία αυτά ρε. Τι κουρούνια βαράς. 5,5 ώρα κουρουνάκι στον δρόμο, πολυτελεία. Για κάνε μια δήλωση. Τι να κάνω. Αυτή μας, η παρέα μας αυτή είναι και κοντεύουμε τα 90 κουρούνια. 4 άτομα 90 κουρούνια. Τελικά ο Λιάρος καλός. Ο Λιάρος είναι εργαλείο. Θα πληρώσουμε τελικά, τι θα κάνουμε. Όχι ακόμη, θα το εξετάσουμε λίγο ακόμη, αλλά είναι, φάνηκε σήμερα.